Φθινόπωρο λοιπόν, και η εκπομπή Ποιο επιστρέφει για δεύτερη χρονιά στα ραδιοκύματα του ράδιο STW. Και ανοίγουμε τη σεζόν Ποιο με ένα θέμα τόσο καθημερινό, συνηθισμένο, αλλά ταυτόχρονα και τόσο πρωτότυπο. Το παν στο ραδιόφωνο ή το παν στο ραδιόφωνο. Μαζί μας ο διευθυντής του Βαλκανικού ραδιοφώνου STW, Γρηγόρης Βεριώτης, ο οποίος ηγείται της προσπάθειας για τη δημιουργία του Μουσείου Ραδιοφώνου στην Ελλάδα. Σε αυτή τη νέα εκπομπή Ποιο θα μιλήσουμε ακόμα για την επέτειο των 100 χρόνων από τη γέννηση δύο σπουδαίων δημιουργών, του Μίκη Θεοδωράκη και του Μάνου Χατζηδάκη, και τη σχέση τους με το ραδιόφωνο, και φυσικά για τη μεγάλη συναυλία αφιέρωμα που θα πραγματοποιηθεί στις 9 Δεκεμβρίου στο Θέατρο Μάξιμα του Οικονομικού Πανεπιστημίου Σόφιας, μια συνδιοργάνωση του Ελληνισμού της Βουλγαρίας με πρωτοβουλία του Ελληνικού Επιχειρηματικού Συμβουλίου HBCB στη Βουλγαρία και του Συνδέσμου Αριστοτέλης Γέφυρα Πολιτισμού. Καλεσμένος της εκπομπής μας, ο νέος συνεργάτης του σταθμού SDW, Γιώργος Χιμάρας, που θα παρουσιάσει την νέα ραδιοφωνική εκπομπή Λόγος, εκεί που οι προοδευτικές πολιτικές ειδήσεις και σχόλια συναντιόνται με τους ανεπανάληπτους παγκόσμιους ήχους της Progressive Rock.